Τι θα μπορούσαμε να πούμε για αυτό το Focus? Εγώ ονομάζομαι Παπάς Παναγιώτης, είμαι ο καλλιτεχνικός διευθυντής του Φεστιβάλ Φωτομετρία που συνεργαζόμαστε με το Focus τα τελευταία 3 χρόνια και είναι πολύ μεγάλη μας χαρά που είδαμε όλες αυτές τις δουλειές, όλο αυτό το έργο και στην ουσία μπορέσαμε να αναδείξουμε τη φωτογραφία και τη φωτογραφία μάλιστα από τόσο πολύ κόσμο, από όλο τον κόσμο. Αυτό είναι πολύ ευχάριστο, είναι πολύ ωραίο να γίνονται τέτοιες πρωτοβουλίες σε πόλεις όπως το ΦΙΕΡ και τα Τύρανα και ελπίζουμε να συνεχιστεί αυτή η εκδήλωση και τα επόμενα χρόνια. Όταν λέμε πολλές φωτογραφίες από τον κόσμο, αυτό δίνει σε αυτό το event σημαντικότητα, δίνει ποιότητα. Σαφέστατα, το ότι μια εκδήλωση, ένα φεστιβάλ όπως το Focus, ένας διαγωνισμός που συγκεντρώνει τόσες πολλές φωτογραφίες από όλο τον κόσμο, σίγουρα το κάνει να είναι πόλος έλξης για πολύ κόσμο, ο οποίος θα θέλει να δει τα event της Αλβανίας. Οπότε νομίζω ότι είναι ένα πολύ καλό βήμα προς αυτή την κατεύθυνση και ελπίζω να συνεχιστεί. Τώρα που μιλάμε, έχετε διαλέξει τον νικητή? Έχουν βγει οι νικητές από όλες τις κατηγορίες και αργότερα, μέσα στην ημέρα, θα ανακοινωθούν.